Πώς νιώθεις όταν βουτάς από γιγαντιαία βράχια σε κρυστάλλινο νερό? Μα να χορέψεις αγκαλιά με αγνώστους? Οι διακοπές στην Ελλάδα δεν είναι και εύκολη υπόθεση. Σκαλιά να ανεβείς, άμμο να περπατήσεις, κόκορες να σε ξυπνούν, ήλιος καυτός, δρόμοι χωμάτινοι, χωριά στο πουθενά, γεύσεις ασυνήθιστες. Αυτές όμως οι δυσκολίες που προκύπτουν από την ανέγκυχτη φύση, την απλότητα και αυθεντικότητα της χώρας είναι που κάνουν τις διακοπές εδώ μια ανεπανάληπτη εμπειρία ζωής. Η ελιά, όπως Ελλάδα και ευλογία, είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με το παρελθόν της Ελλάδας. Η ελιά είναι αναμφίβολα το πιο αγαπημένο δέντρο της και εδώ στην Πύλο είναι παντού. Η Πύλος, ιστορικά γνωστή παλαιότερα και με την ενετική ιταλική ονομασία ως Ναβαρίνο, είναι παραθελάσσια κομμόπολη στα δυτικά του νομού Μεσσηνία στην Πελοπόννησο. Εδώ θα δοκιμάσεις μια κατακόκκινη ντομάτα πλυμμένη στο θαλασσινό νερό. Θα βρεις το μονοπάτι που βγάζει στην πιο όμορφη κρυφή παραλία. Θα βρεθείς μια βραδιά σε ένα τρελό πανηγύρι που κάνουν οι ντόπιοι στην πλατεία. Θα γναντέψεις από κάστρα, θα γευτείς σπάνιες γεύσεις και θα χαλαρώσεις στα ταβερνάκια σαν να μην υπάρχει αύριο. Αυτές είναι οι ελληνικές διακοπές. Η Πύλος ήταν μέχρι πριν από λίγα χρόνια μία από τις πιο ανεξερεύνητες γωνιές της Πελοποννήσου. Αποτελεί έναν προορισμό που συνδυάζει την πλούσια ιστορία με την εκπληκτική φυσική ομορφιά. Από τους αρχαιολογικούς χώρους και τους μυθικούς προορισμούς μέχρι τις ιδηλιακές παραλίες και την παραδοσιακή αρχιτεκτονική, η Πύλος αποτελεί μια πηγή έμπνευσης για κάθε ψαγμένο αλλά και ανυποψίαστο επισκέπτη. Η Πύλος έχει μια ιστορία που απλώνεται χιλιάδες χρόνια πίσω. Περίφημη για τη συμμετοχή της στον Τροϊκό πόλεμο, η Πύλος ήταν η έδρα του βασιλιά Νέστορα και ένα από τα πιο σημαντικά αρχαία πολιτιστικά κέντρα της εποχής. Ο αρχαιολογικός χώρος της Πύλου αποκαλύπτει εντυπωσιακά αρχαιολογικά ευρήματα όπως το παλάτι του Νέστορα και το θολοντό τάφο της Πύλου. Στην πλατεία με τα τεράστια αιωνόβια πλατάνια να σε προστατεύουν από το ζεστό ήλιο, θα δεις το μνημείο για την ναυμαχία του Ναβαρίνο. Ναυάγια, ναυμαχίες, μάχες αλλά και ατυχείς συγκυρίες. Όλα αυτά στο πέρασμά τους άφησαν ανεξίτηλα σημάδια στο βυθό της θάλασσας. Κουφάρια πλοίων, σκεύη, ξύλινα και σιδερένια αντικείμενα από διαφορετικές περιόδους. Έτσι ο κόλπος του Ναβαρίνο αποτελεί πια έναν υγρό τάφο αλλά και ένα μνημείο αναφοράς για την ελληνική ιστορία που μπορεί κάποιος να επισκεφθεί. Σε αυτό το μεσηνιακό κόλπο υπάρχουν 89 ναυάγια.
Η Πύλος, η αρχόντισσα της Μεσσηνίας, είναι αμφιθεατρικά χτισμένη σε 2 λόφους γύρω από το γραφικό της λιμανάκι, το οποίο είναι το μεγαλύτερο φυσικό λιμάνι της Πελοποννήσου. Σπίτια με καμάρες, αυλές με γλάστρες και λουλούδια σου δίνουν την αίσθηση πως βρίσκεσαι σε ελληνικό νησί. Η νέα Πύλος λοιπόν χτίστηκε το 1828 από Γάλλους μηχανικούς του στρατικού Μεζόν και κατοικήθηκε αρχικά από Μικρασιάτες, Επανήσιους και Μωραΐτες. Το όνομα Πύλος της δόθηκε το 1833 με βασιλικό διάταγμα του τότε βασιλιά της Ελλάδας Όθωνα για να θυμίζει την ομώνυμη ομηρική πόλη. Είναι χτισμένη με ιδιόμορφο αρχιτεκτονικό σχέδιο και διατηρεί αρκετά παλιά πέτρινα σπίτια, με αυλές, στέγες και μπαλκόνια που στέκουν ανάμεσα σε στενά δρομάκια με πέτρινα καλτερίνια ή με σκαλιά. Η αρχιτεκτονική των κτηρίων αντανακλά την παράδοση και την ιστορία της περιοχής, δημιουργώντας ένα μοναδικό ατμοσφαιρικό περιβάλλον. Οι παραδοσιακές ταβέρνες και καφενεία προσφέρουν την ευκαιρία να δοκιμάσετε την τοπική κουζίνα και να απολαύσετε την αυθεντική φιλοξενία της Μεσσηνίας.
Σας περιμένουμε να σας κεράσουμε. Μέχρι τότε, ψάξτε μας να βγαίνουμε πιο ψηλά στα sales. Πελοποννής!